Τι είναι το social proof και πώς το χρησιμοποιώ? Social proof είναι η επιβεβαίωση ότι οι άλλοι άνθρωποι εμπιστεύονται την επιχείρησή σου. Μπορεί να χρησιμοποιήσεις κριτικές, μαρτυρίες πελατών ή influencer για να μπορέσεις να αυξήσεις την αξιοπιστία σου. Με αυτόν τον τρόπο, οι πελάτες εμπιστεύονται το προϊόν ή την υπηρεσία σου και αυξάνουμε τις πωλήσεις μας. Θα πω τώρα και μια προσωπική εμπειρία πάνω στο κομμάτι των influencers που θίξαμε πριν. Είναι ότι μια επιχείρηση που θέλουμε να προωθήσουμε ένα προϊόν. Φτιάξαμε 2 βίντεο. Το ένα ήταν ένα πάρα πολύ καλοστημένο και καλογυρισμένο ποιοτικό βίντεο που προωθούσαμε ένα προϊόν. Και στη δεύτερη επιλογή, τρέξαμε την ίδια διαφήμιση μαζί. Στο δεύτερο βίντεο βάλαμε έναν influencer, ο οποίος ήταν καλή επιλογή influencer, συσχετιζόταν με το προϊόν που θέλαμε να προωθήσουμε και το αποτέλεσμα ήταν ότι η απόδοση της διαφήμισης με τον influencer ήταν 6 φορές καλύτερη από ότι το βίντεο που προωθούσαμε το προϊόν χωρίς τον influencer. Ο λόγος ήταν η εμπιστοσύνη που έδειξε ο κόσμος, γιατί συσχετίστηκε με βάση την προσωπικότητα του influencer και το προϊόν και γι' αυτό έδωσε αυτή τη μεγάλη απόδοση ή τη μεγαλύτερη απόδοση από την απλή διαφήμιση που κάνουμε.